να καταγγείλω την Ακαδημία πως διοργάνωσε ένα πανηγυράκι στημένο και πληρωμένο. Ποιο Λάλαλαντ, ποιος Ράιαν Γκόσλινγκ. Το βραβείο του πρώτου μνημονιακού ρόλου ανήκει στον Αλέξη Τσίπρα. Για την ταινία Τράβαλαν. Έχει αμάξι, έχει σπίτι, όλα τα έχει κι όμως πλήττει και ξαφνικά παθαίνει συγκοπή. Ξέρει κόλπα, έχει θέσεις, μετοχές και καταθέσεις και ξαφνικά παθαίνει συγκοπή. Γι' αυτό σου λέω μη μου λες εμένα για όλα αυτά, τα μεγαλεία, τα παλάτια, τα λεφτά. Γι' αυτό σου λέω εγώ είμαι μια χαρά, να κλαις τον άλλον, ναι λοιπόν το φουκαρά. Εγώ κορίτσι μου γλυκό έχω εσένα αντί για αυτά, τα μεγαλεία, τα παλάτια, τα λεφτά. Εγώ κορίτσι μου είμαι μια χαρά, να κλαις τον άλλον, ναι λοιπόν το φουκαρά. Κονομάτι βγάζει φίνα, τι μαγιόργες, τι καζίνα και ξαφνικά παθαίνει συγκοπή. Κάνει μια ζωή στρωμένη με γυναίκα και ρωμένη και ξαφνικά παθαίνει συγκοπή. Γι' αυτό σου λέω μη μου λες σε μένα για όλα αυτά, τα μεγαλεία, τα παλάτια, τα λεφτά. Γι' αυτό σου λέω εγώ είμαι μια χαρά, να κλαις τον άλλον, ναι λοιπόν το φουκαρά. Εγώ κορίτσι μου γλυκό έχω εσένα αντί για αυτά, τα μεγαλεία, τα παλάτια, τα λεφτά. Εγώ κορίτσι μου είμαι μια χαρά, να κλαις τον άλλον, ναι λοιπόν το φουκαρά. Λοιπόν, είμαι στην πολύ ευχάριστη θέση να σας παρουσιάσω το Φίβο Λιβοριά και το Σπύρο Γραμμένο με την μπάντα τους. Ναι, τους ξέρουμε. Τι μας κουβάλεις εδώ? Είναι οι δύο πρώτες προσλήψεις στο Ίδρυμα Νιάρχος. Τα παιδιά είναι σύντροφοι. Οι πρώτοι Συριζέοι που επανδρώνουν αυτό το κόσμημα που μόλις πέρασε στα χέρια μας. Θα προσληφθούν άλλοι 3.000. Κατάλαβα. Το Νιάρχος θα γίνει για το Τσίπρα ό,τι ήταν το Μουσείο της Ακρόπολης για το Σαμαρά. Ίδρυμα Άρτας θα το λέμε σε λίγο καιρό. Θέλω να πω λίγο κάτι. Θέλω να κάνω ένα statement. Εγώ βασικά πιστεύω ότι η αξιολόγηση έκλεισε και έκλεισε με επιτυχία. Αυτός εδώ αξίριστος ο Γραμμένος είναι από παλιά στο κόμμα. Από τότε που ήμασταν στο 4%. Λίγο πιναλαίος, δεν είμαστε έτσι τώρα. Τώρα είμαστε έτσι. Δες τον άνθρωπο που είναι τι περιποιημένος και ξυρισμένος, κύριος. Τον βλέπεις και λες, αυτός είναι έτοιμος να τραγουδήσει με μια βύση. Θέλω να καθησυχάσω τον κόσμο και να τον προτρέψω να δείξει εμπιστοσύνη στην κυβέρνηση, εξηγώντας του με δύο απλά λόγια τι σημαίνει αντίμετρα. Η κακιά Τρόικα μας ζητάει να σου κόψουμε 100 ευρώ μηνιαίως,
Εμείς τα κόβουμε μεν, τα αντικαθιστούμε δε με 100 ευρώ εφάπαξ, μείωση του έμφυα, ενός φόρου έκτρωμα που θα καταργήσουμε αμέσως μόλις αναλάβουμε την εξουσία. Αναλάβαμε. Μόλις θα την αναλαμβάναμε. Ο Φίβος είναι το εξυγχρονιστικό Πασόκ. ΣΥΡΙΖΑ. Είναι το Τσίπρα. Δικό μας παιδί. Του στενού πυρήνα. Το καλοκαίρι μπορεί να του δώσουμε και επίδαυρο. Είμαι και σύμβουλος του Αλέκου του Φλαμπουράρη. Τούτον δεν μας το είπες. Τι να σας πω τώρα. Ο Κυραλέκος μου το γνώρισε. Καλό παιδί και άξιο. Του έχουμε δώσει ένα πρόγραμμα ΕΣΠΑ τώρα και έχει πάρει ένα ξενοδοχείο στην Ερμού. Το Χοτέλ Ερμού. Ο τουρισμός είναι το μέλλον. Λοιπόν, σχεδιάζω μια νέα εκπομπή τέχνης και πολιτισμού με τίτλο «ΣΥΡΙΖΑ μας ρε παιδιά». Και δοκιμάζω νέους καλλιτέχνες. Κάνω casting. Προβλέψιμο. Άλλο. Αυτό το βάλες και πέρσι. Περίμενε. Παραγγελιά. Βάλτε αυτό που λέγαμε. Λένιν σας είπα βάλτε του. Πού κολλάει ο Λένιν? Ο Λένιν έχει λογική. Άλλο. Οπ. Αυτή είναι η καλύτερη. Πετυχημένη η στολή απατεώνας. Αυτή να βάλεις. Άντε και του χρόνου. Κανένας δεν ακούει ή κάνει ότι δεν καταλαβαίνει. Επειδή φαίνεστε σοβαρός. Εννοώ. Είστε σοβαρός, κύριε Πετρόπουλε. Τώρα η Παπαδοπούλου βάζει κι αυτή μια μπάρα μες στα δίχτυα. Θέλει άλλο έναν πόντο για να δώσει την νίκη. Το κάνει, κυρίες και κύριοι, 1-1 ισοφαρίζουν η διάσημη και ο Γιάννης Παλιάρας αγκαλιάζει την ειρήνη και τη σηκώνει ψηλά. Λοιπόν, το επόμενο τραγούδι το αφιερώνουμε εξαιρετικά στο φίλο μου τον Μπαλούρδο, που συγγνώμη που του πατάμε και το χαλί. Ακριβώς γιατί το ρεφρέν του είναι γραμμένο σε γλώσσα ειδική για να την καταλαβαίνουν οι μπαλούρδοι αυτού του κόσμου. Σας τα έχω πει, εγώ είμαι για τα βαθιά νοήματα. Πάμε Σαλέα. Σαν ήμουνα κι εγώ μικρό παιδί, ρωτούσα για να μάθω κάθε τι. Ρωτούσα κάθε μέρα τον μπαμπά και τη μαμά, να μάθω πως γεννιούνται τα παιδιά. Κοιτούσε ο μπαμπάς μου τη μαμάκα μου κλεφτά και μου λέγαν κι οι δυο τα λόγια αυτά. Ουκάγα μπουμ μπουμ κι καπακούμ πυρλι καγά. Αου κικί, αου κικί, παγαραγα ουκάγα, ουκάγα μπουμ μπουμ κι καπακούμ πυρλι καγά. Αου κικί, παγαραγα ουκάγα. Μου λέγαν οι δασκάλοι στο σχολείο πως για να μάθω πρέπει να ρωτώ. Ρωτώντας παίρνει βόλτες στο μυαλό σου το αργό και ρώταγα συνέχεια κι εγώ τι, πώς και πού και ποιος και πότε και όταν και γιατί, και μου λέγαν τραβώντας μου τα αυτή. Ουγκάγα μπουμ μπουμ κι καπακούμ πυρλι καγά. Αου κικί, παγαραγα ουκάγα, ουκάγα μπουμ μπουμ κι καπακούμ πυρλι καγά. Αου κικί, παγαραγα ουκάγα. Ρωτούσα στη δουλειά το διευθυντή γιατί δεν ανεβαίνουν οι μισθοί. Γιατί θα πρέπει να ψωνίζω εγώ στη λαϊκή και να έχω γίνει εικόνα μαγική. Γιατί να τη βολεύω συνεχώς με δανεικά και εκείνος μ' απαντούσε φιλικά. Ουκάγα μπουμ μπουμ
καπα κουμπιρλι γαγά. Αου κικί, πακαλαγκαου γαγά, ουγγαγα μπουμ μπουμ. Καπα κουμπιρλι γαγά. Αου κικί, πακαλαγκαου γαγά. Ο γιώκας μου ρωτάει συνεχώς, μπαμπάκα μου τι πάει να πει φτωχός. Τι πάει να πει κονόμα, τι θα πει, θα φας καλά. Παιδί είναι και ρωτάει για πολλά. Του φτιάχνω χαρακτήρα, του μιλάω σοβαρά και πάντα του απαντάω καθαρά. Ουγγαγα μπουμ μπουμ, καπα κουμπιρλι γαγά. Αου κικί, πακαλαγκαου γαγά, ουγγαγα μπουμ μπουμ. Καπα κουμπιρλι γαγά. Αου κικί, πακαλαγκαου γαγά. Αυτό το γκαγκά στο τέλος δεν μου πολύ άρεσε, τέλος πάντων δεν το εγκρίνω. Σας είπα περιπτώσεις υποχρεωτικής αναγραφής. Ακολουθεί πολιτική διαφήμιση. Τώρα έτσι ξέρεις να λες, γιατί πριν άλλα έλεγες. Σπέρνουν τη διχόνοια. Στόμα του παιδί έχει να μιλήσει αν θέλει να πει κάτι. Θερίζουν την οργή. Λες ότι δεν το έπεσε κανέναν, ρε. Μας διχάζουν. Είναι επικίνδυνοι. Σταματήστε τους. Οικουμενική τώρα. Ένωση Κεντρώων. Το κόμμα των ηρώων. Άντε μπράβο. Ένα, 2, 3, στολή. Καρφώνεσαι ρε Κυριάκο. Λόγω ματιού εννοώ. Άλλο. Άβολο στο κατούριμα, όχι. Άλλο. Γάντι. Και γουρλός και σαρακοστιανός. Δεν δοκιμάζεις και μία Βολτέρος. Πόσο ταιριαστός. Στη θέση σου και Χριστοφοράκος θα δινόμουν. Ό,τι θες. Εσένα σε έχω δει και στο Σπύρο Παπαδόπουλο. Έτσι σαβουράνεις κι εκεί. Εκεί δεν μας αφήνουν να τα κουπάμε. Τι ντυθήκατε? Εγώ ντύθηκα Λοποδίτης. Κάνω πολιτικό σχόλιο. Εγώ ντύθηκα Δράκος. Κάνω αναφορά στον Κούνδουρο. Εγώ καμνώ αναφορά στα Όσκαρ. Εντύθηκα Λάνθιμος. Εγώ κάνω αναφορά στην επικαιρότητα. Ντύθηκα αριστερή επιτυχία. Έτσι θα υποδεχθώ μεθαύριο και την Τρόικα στο αεροδρόμιο. Να ρωτήσω εγώ τώρα, τι τραγούδια είναι αυτά που μας λέτε? Είναι τραγούδια σατυρικά, αποκριάτικα, γαμοτράγουδα, αν ξέρεις τη λέξη. Τραγούδια έτσι που χειρίζονται την εθνική μας γλώσσα κάπως. Τέλος πάντων, σατυρικά τηρούμε την παράδοση. Ωραία. Εμφανίζεσαι κάπου σε αυτό το ξενοδοχείο Ερμού, το χοτέλ Ερμού που λέγαμε? Ναι. Τελειώναμε χτες, αλλά θα πάρουμε μικρή παράταση. Τις Κυριακές τα μεσημέρια που κάνουμε. Κυριακές μεσημέρια. Ωραία, εσύ? Εγώ στις 10 του Μάρτη, αφού έχω πληθεί και έχω χωνέψει, θα εμφανιστώ στη Μυτιλήνη ή στη Λέσβο, στο Marina Yacht Club. Ωραία. Αφού τηρείτε τις παραδόσεις κι εσείς, θέλω να σε ενημερώσω επίσημα πως αποφασίσαμε ως κυβέρνηση να τιμήσουμε την παράδοση της Σαρακοστής και να την παρατείνουμε μέχρι να μας σβήσουν τελείως το χρέος. Λοιπόν, καλή Σαρακοστή σε όλους. Καλή νηστεία. Επαόριστον. Αγιά. Έχεις φάει τον κόσμο όλο το άχτη του Παπαδόπουλου. Εδώ το έβαλες. Θα πεινάσουμε εμείς να χορτάσουμε τον Παπαδόπουλο. Λοιπόν, γεια μας. Όλα τα άλλα τα έχεις εξαντλήσει. Τι να σ' έντυνα. Μόνο αυτό δεν είχες βάλει και κολομπίνα. Γέρνεις λίγο. Παπα-Νικολή. Εσείς περάσατε από νευραλγικά υπουργεία. Όχι, είναι το πω αλλιώς.
από τα χειρότερα και δυσκολότερα υπουργεία, γιατί ως φαίνεται πού να ξαναβρούνε κενό σαν και εμένα. Πω, αηδία. Πάλι δεν ντύθηκες κάτι. Γιατί δεν είναι Ιερώνυμος. Από τους δημιουργούς του Μνημόνιο 1 και Μνημόνιο 2, μέσα σε μια εποχή κρίσης, λιτότητας και εθνικού διχασμού, ένα κόμμα, ένας άντρας, ένα άλλο κόμμα, ένας άλλος άντρας, ένας μπούλης. Μια υπέροχη ερωτική ιστορία που έρχεται να ενώσει έναν ολόκληρο λαό. Με την ευκαιρία της ημέρας, θέλω να σε ενημερώσω ότι με σχετικό διάταγμα από φέτος καταργείται η λέξη κούλουμα που χρησιμοποιούμε, καθώς διαπιστώθηκε ότι θυμίζει το παρατσούκλι του Κυριάκου, δηλαδή κούλης. Για την ώρα δεν αντικαθίσταται με κάποια άλλη, οπότε προσωρινά μπορούμε να λέμε τσίπρουμα. Ωραία, τέλεια! Αετό δεν θα πετάξουμε! Όχι καλέ, σιγά μην πετάξω αετό, πού ζούμε. Ντρόουν θα πετάξω που είναι και σιγουράκι. Καλά, μέχρι να αρχίσει η πτήση να πούμε ένα τραγούδι αφιερωμένο στο τέλος της λιτότητας που έφερε ο σύντροφος πρωθυπουργός. Σύντροφε, με συγκινεί η συντροφικότητά σου, Πάμε, μαέστρο. Έχω φάτσα στυλπνή, σαν γυαλί, σαν καθρέφτη. Έλα σκύψε να δεις, σαν καλός θεατής. Ένα βίντεο κλιπ μέσα στο πρόσωπό μου, το τραγούδι μελό, ερωτικό γαλλικό. Καπερί, σε φινί, οι αγάπες στα λουλούδια μαράζωσανε. Καπερί, σε φινί, έλα Ιούδα να μου δώσεις το φιλί. Καπεριό, σε φινί, σαν φίδια οι ατάλαντοι μαζώσανε. Καπερί, σε φινί, τέχνη βαμμένη με λαμέ με μπικουτί. Ενδόξω παρελθόν, αμβροσία σουβλάκι, άγαλμα με μαγιό και τριγύρω γκαζόν. Εγώ ήχος και φως μπρος σε γκρουπ τουριστών, δίσκο στη διαπασόν, με φωνάζουν γκαρσόν. Καπερί, σε φινί, τα φέρετρα σε φέρετρα μας κλείσανε. Καπερί, σε φινί, για μια μακάβρια ατραξιόν τουριστική. Καπεριό, σε φινί, τι κάνει αυτή γυμνοστηθή, άλλο να πει. Καπερί, σε φινί, σέρβιξε φέρετρο με κόκκινο πάλι. Καπερί, σε φινί, λαμπράκιδες προσκόπη δεξί πασό. Καπερί, σε φινί, κατραγγυλάνε αγκαλιά με τη δάχτυλη. Καπεριό, σε φινί, αλαμάνα τεπελένη χάνει της γραβιάς. Καπερί, σε φινί, μάταλα Μύκονος Κορφού καμενική.
απ' τα σύννεφα. Με αυτά που έμαθα Έπεσα απ' τα σύννεφα. πιάσαν έναν βουλευτή. Έπεσα απ' τα σύννεφα. Που είχε λένε βολευτή. Έπεσα απ' τα σύννεφα. Πιάσαν και έναν δικαστή. Έπεσα απ' τα σύννεφα. Που έπρεπε να δικαστήκε. Έπεσα απ' τα σύννεφα. Στήσαν ένα ρεπορτάζ. Έπεσα απ' τα σύννεφα. Με ωραίο αμπαλάζ. Έπεσα απ' τα σύννεφα. Πιάσανε και έναν γιατρό. Έπεσα απ' τα σύννεφα. Τα παίρνει απ' τον άρρωστο και έπεσα απ' τα σύννεφα. Δήμαρχος ακούστηκε. Έπεσα απ' τα σύννεφα. Το ταμείο λούστηκε. Έπεσα απ' τα σύννεφα. Πιάσανε και έναν παπά. Έπεσα απ' τα σύννεφα. Στο παγκάρια παπα. Έπεσα απ' τα σύννεφα. Πιάσαν αστυνομικό. Έπεσα απ' τα σύννεφα. Και έναν εφοριακό. Έπεσα απ' τα σύννεφα. Έναν τελωνιακό. Έπεσα απ' τα σύννεφα. Και έναν ελιμενικό. Και έπεσα απ' τα σύννεφα. πιάσανε και μένανε. Έπεσα απ' τα σύννεφα. Πιάσανε και σένα, ναι. Έπεσα απ' τα σύννεφα. Τα πά και ξεφήμανα. Έπεσα απ' τα σύννεφα. Έπεσα απ' τα σύννεφα και με έκλεισαν στα σίδερα. Τι ποτάμι, τι θα ντυθείς, δημόσιο έργο. Για πάμε. Αμάν, χαιρέτησε κι αυτός. Στολή εξαφανιζόλ. Ούτε αυτός δεν έμεινε. Αυτό είναι το ποτάμι. Αυτό. Καλό μπάνιο. Ντους. Μπράβο, ωραίος. 2 λέξεις, φράσεις. Τι είναι όλα αυτά. Κάθομαι. Τουαλέτα. Πώς το πω αυτό, τι εννοεί, δεν ξέρω. Δεν ξέρω αν μπορούμε να πάμε να παρακαλέσουμε τον κύριο Καριώτη, τον κύριο Λυκόπουλο να πάμε στο στούντιο το 1. Στο στούντιο 1. Χαίρετε. Ωραίο σκηνικό έχετε. Και πολύ φωτεινό σκηνικό. Πολύ ωραίο και μοντέρνο. Θα το εκμεταλλευτούμε με τη βοήθεια του Μανώλη Παπανικίτα, γιατί υπάρχουν πολλές εκπλήξεις που κρύβει αυτό το σκηνικό. Μην το βλέπετε έτσι, γιατί κατά τη διάρκεια του δελτίου ειδήσεων θα αποκαλύψουμε πολλά πράγματα. Αγαπητοί τηλεθεατές, παρακαλείστε να απομακρύνετε τα παιδιά σας και τα ευαίσθητα αυτιά σας από τις οθόνες, καθώς ακολουθεί τραγούδι χαμηλής ποιότητος με άκρος χυδαίο και σεξιστικό περιεχόμενο που προσβάλλει τα χρηστά ήθη και τον ορθό πολιτικό λόγο. Κι εγώ στη σωρία των ανθρώπων που βλέπουν το στρατό σαν κάτι άχρηστο εντελώς. Μα ωστόσο διδαχτήκα και επηρεάστηκα από το τάγμα το ανέστιο των ύβριστων. Λέω υπάρχει μια σκοτεινή κοιτίδα στο έθνος που δύναται λεοντοκαρδά να αντιπαρατεθεί στους έξωθεν κίνδυνους εφράγκους και αγαρινούς, κι αυτή είναι η ελληνική υβρεοποιία. Φαντάσου μια στιγμή μια ολονύκτια παρέλαση να σχίζει όλη την Εγνατία οδό, κι αντί για ονόματα διαιρέσεις σε σώματα να είναι συντεταγμένοι με αυτό τον τρόπο. Πες το! Πες το, Φίβο! Πες το! Όχι, όχι, να με το πει, να με το πει! Τι να πει! Τι να μην πει ρε παιδιά ο άνθρωπος! Αφήστε το να το πει! Πες το! Τα μουνιά, καπέλα, η παρεταρχία μου, η Παναχαϊκή μου και τα
πεζοβολιά και να ακολουθούν τα πενεμένα μουνόπανα του κόλου τα 9 μεράκι. Γαμίσερα ακόμα πιο μπροστά να είναι μαλακοκαβλίδες, φτωχομπινέδες και πουτάνας γη. Με την Παναβιοκή ηρωική κλαπαρχίδες, τα μαλακιστήρια και κλασσοπανιέρες, τα κολοτριπίδια να βαράνε τις άλπικες και τα μυγοχέσματα να δίνουν εντολές, να ρυθμίζουν με σφυρίκτρα το ένδιο τη μικροτσούτσουλη, το πόδι να βαράνε το στάνιο μου μέσα. Τέλος μπροστά μπροστά και νίδι παραστάτη αγκαλιά, η πουτάνα και το γαμό τα παιδιά, και μελαγχολικός κρατώντας τίμιο λαβαρό να ανοίγει την πομπή ο εθνικός μαλάκας. Μου φάνηκε είδα στον ύπνο μου τον Άδωνη. Πού είχαμε μείνει? Είναι γραμμένο, από το κλάμα κάποιας ψυχής. Για μένα ναι, για σένα ναι, είναι γραμμένο από το κλάμα κάποιας ψυχής. Εντάξει,